Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη Μιλινόη, τη θεά του φεγγαριού. Η Μιλινόη είναι η θεά του φεγγαριού στην αρχαία ελληνική μυθολογία. Συμβολίζει τη νύχτα, το μυστήριο και τη γυναικεία δύναμη. Η παρουσία της είναι παντού, από τις ιστορίες των αρχαίων μέχρι τις σύγχρονες τέχνες. Σε αυτή την ανάρτηση θα εξερευνήσουμε το ρόλο και την επιρροή της Μιλινόης. Θα μάθουμε για τους μύθους που την περιβάλλουν και τη σημασία της στον πολιτισμό μας. Η Μιλινόη ήταν μία ενιγματική και σκοτεινή θεότης της αρχαίας ελληνικής θρησκείας, στενά συνδεδεμένη με τη σελήνη και τον κάτω κόσμο των νεκρών. Εμφανίζεται κυρίως στον ορφικό ύμνο που φέρει το όνομά της, που περιγράφεται ως θυγατήρ του Πλούτονος και της Περσεφόνης, φέρουσα διτίνη φύσιν, αντικατοπτρίζουσα το συνδυασμό φωτός και σκότους. Η Μιλινόη συνδέεται με τη σεληνιακή δύναμη που επηρεάζει τη ψυχή και τις ανθρώπινες καταστάσεις και πολλές φορές αντιλαμβάνεται ως θεότητα των φαντασμάτων, των εφιαλτών και της νεκρής μεταβάσεως. Η λατρεία της ενδεχομένως σχετίζονται με μυστικά και τελετουργικά που σκοπό έχουν την προστασία από τα κακοποιά πνεύματα και την εξηλαίωση των ψυχών. Η μορφή της, όπως περιγράφεται, ήταν εν μέρει λαμπρά και εν μέρει σκοτεινή, στοιχείων που αντικατοπτρίζει την δεϊστική φύση του κόσμου, όπου το φως και το σκότος συνυπάρχουν και εναλλάσσονται. Η Μιλινόη, ως θεά του φεγγαριού, αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι της ελληνιακής λατρείας και της ορφικής θεολογίας, αποδεικνύοντας τη σημασία της μεταμορφώσεως και της μυστηριακής γνώσεως. Πατέρας της Μιλινόης ή Μελινόης ήταν ο Δίας, ο οποίος πήρε τη μορφή του Πλούτονα για να ενωθεί με την Περσεφόνη σε ανυποψία στον χρόνο. Και ο καρπός της ένωσης στη μυθολογία ήταν τόσο σημαντικός που δημιουργήθηκε ο ορφικός ύμνος προς αυτήν. Γεννήθηκε στις όχθες του Κοκκιτού, που σημαίνει θρήνος, ένας από τους 4 ποταμούς του κάτω κόσμου, και ήταν αδελφή του Ζαγραία Διονύσου. Για την προέλευση του ονόματός της Μιλινόης δεν υπάρχει κάποια καταγεγραμμένη πηγή, αλλά κατά πάσα πιθανότητα προέρχεται από το επίθετο μήλινος, παραπέμπτοντας το χρώμα του κίτρινου μήλου ή κιδωνιού, χρώμα του θανάτου ή της ασθένειας, κάτι που συμπίπτει και από το τόπο γέννησής της και έχει συσχέτιση με τη μητέρα της. Επίσης, στον ορφικό ύμνο αναφέρεται ως κροκόπεπλος, που σημαίνει κίτρινο πέπλο, επίθετο όμως που έδιναν οι αρχαίοι ποιητές της θεές της Ελλήνης, η Μιλινόη, και αυτό αποδεικνύεται από τον ύμνο προς αυτήν. Αποτελεί σημαντική θεότητα της ορφικής θρησκείας και είναι βασική χθόνια νύμφη που προκαλεί τους νυχτερινούς εφιάλτες και την τρέλα, πιστεύοντας ότι ήταν η μισή λευκή και η μισή μαύρη. Και εδώ μπορεί να συνδεθεί μία επιπλέον ετυμολογική ερμηνεία του ονοματός της, κατά την οποία το όνομα προέρχεται από το μέλας, που σημαίνει μαύρος, αντιπροσωπεύοντας τη διαδικότητα του επουράνιου Δία και του καταχθόνιου Άδη Πλούτονα, καθώς και της καταχθόνιας και σελενιακής ιδιότητας. Στους ύμνους 2 θεές έφεραν αυτό το επίθετο, κροκόπεπλος, η Μιλινόη και η Εκάτη, δείχνοντας έτσι και την άρρηκτη σύνδεσή τους. Με αφορμή αυτόν τον χαρακτηρισμό, αλλά και την ιστορία της, τη συνδέουν είτε με την Περσεφόνη λόγω της κοινής ζωής στον κάτω κόσμο του Άδη, αλλά περισσότερο με τη θεά Εκάτη, με την υπόθεση πως η ίδια ήταν ένα επίθετο της προστάτηδας θεάς της μαγείας. Σύμφωνα με κάποιες άλλες εκδοχές, κόρη της Εκάτης είναι η Μύδια, η οποία ούτως ή άλλως συνδέεται άμεσα με το μύθο της αρπαγής της Περσεφόνης από τον Πλούτονα και της αναζήτησής της από τη Δήμητρα ως γενεολογικό δέντρο της.
Σύμφωνα με το μύθο, όταν ο Πλούτονας έκλεψε με το άρμα του την Περσεφόνη, η θεά Εκάτη άκουσε τις φωνές και ήταν εκείνη που συνόδεψε τη Δήμητρα στα ανάκτορα του ήλιου για να μάθει τι συνέβη. Για την εξέλιξη αυτή, για την αποκάλυψη της αλήθειας για το θέμα της Περσεφόνης, η τρίμορφη θεά Εκάτη γίνεται αμέσως σύντροφος και προστάτηδα της κόρης, καθώς και σημαντική χθόνια θεότητα, η οποία συνδέεται και με τη Σελήνη και την προστάτηδά της Αρτέμιδα. Και αυτή η σύνδεση σχετικά με τη Σελήνη προαναφέρθηκε πιο πάνω και προκύπτει από τον ίδιο τον ορφικό ύμνο με βάση τον χαρακτηρισμό κροκόπεπλος. Έτσι, με αυτόν τον συσχετισμό, η Μιλινόη θεωρείται και η θεά του φεγγαριού. Από χάλκινο δισκείο που βρέθηκε στη Πέργαμο, απεικονίζει 3 τευθύσεις θεές με τα ονόματα Διόνη, Φιβή και Νυχή. Η κάθε μία περιβάλλεται από πυκνογραμμένες επιγραφές, κυρίως αμετάφραστες συλλαβές για εξόρκια, μαγικές επικλήσεις. Η επιγραφή γύρω από τη Φίβη επικαλείται την Περσεφόνη, τη Μιλινόη και τη Λευκοφρίνη, επίθετο της Αρτέμιδας. Η επιγραφή χρονολογείται στο πρώτο μισό του 3ου αιώνα μετά Χριστόν. Ο ορφικός ύμνος Μιλινόης. Την Μιλινόην προσκαλώ, την γήινη νύφην με το κίτρινο πέπλον, που την εγέννησε η σεμνή Περσεφόνη, πλησίον των εκβολών του κοκκιτού, επάνω εις τα ιερά κρεβάτια του Διός, Ιού του Κρόνου. Με αυτήν έσμιξε, αφού εξαπάτησε το Πλούτονα με δόλιους απατηλούς τρόπους και διέσπασε με θυμόν το διπλούν σώμα της Περσεφόνης, η οποία καθιστά μανιακούς τους ανθρώπους με αέρινα φαντάσματα, αφού έδειξε τον τύπο του προσώπου της με παράξενες μορφές, άλλοτε μεν εμφανής φανερά, άλλοτε δε σκοτεινή, λάμπουσα κατά τη νύχτα, με εχθρικάς επιθέσεις κατά τη σκοτεινή νύχτα. Αλλά σε παρακαλώ, θεά, βασίλισσα το καταχθόνιον, να αποπέμπεις την μανία της ψυχής εις τα πέρατα της γης, εμφανίζουσα εις τους μίστας ευνοϊκών ιερών πρόσωπων. Μιλινόην καλέων, νύφην, χθόνιαν, κροκόπεπλων, ειν παρακοκητού προχωές. Ελοχεύσατο σεμνή Φερσεφόνη, λέκτρης ιερής Ζήνος, κρονιείο, ειν ψευδής Πλούτων, εμίγη δολίες απάτασιν. Θωμώδη Φερσεφόνης, δεν δυσώματον έσπασε χρειήν, ήθνη τους μένει φαντάσμασιν ιερή ίσιν, αλόκου τους ιδέες μορφής τύπων εκπροφενούσα. Άλλοτε μεν προφανής, ποτέ δε σκοτώεσα, να βγεις αντεές εφόδηση κατά ζωφοειδέα νύχτα. Αλλά, θεά, λίτομεσέ καταχθονίων βασιλεία, ψυχής εκπέμπειν, ίστρων επιτέρματα αιγαίης, ευμενές ευίερον μίστες φαίνουσα πρόσωπον. Εν κατακλείδη, η Μιλινόη αποτελεί μία μυστηριακή θεότητα, στενά συνδεδεμένη με τη σελήνη, τη μεταθανάτιον ζωή και τα μυστήρια του ορφισμού. Ως κόρη του Πλούτονος και της Περσεφόνης, ενσαρκώνει τη διτίνη φύση του φωτός και του σκότους, οδηγώντας ψυχάς και προστατεύουσα από τα κακοποιά πνεύματα. Η παρουσία της στην αρχαία ελληνική θρησκεία δεικνύει τη σημασία που απέδιδαν οι Έλληνες εις τον κύκλο της ζωής και του θανάτου, την μεπτουσίαν και την αέναον ροή της ψυχής. Η μορφή της, μισή φωτεινή και μισή σκοτεινή, αναδεικνύει την αρχή της ιεράς ισορροπίας που διέπει το σύμπαν. Η θεά Μιλινόη παραμένει ένα ένιγμα, όμως η μελέτη της μας προσφέρει μία βαθυτέραν κατανόηση των ελληνιακών λατριών
της ψυχικής μεταβάσεως και της μυστικής γνώσεως που οι αρχαίοι Έλληνες επιδίωκαν να κατακτήσουν. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή.